Από μηχανές εκαθάρισης ναρκών μέχρι οπλισμένα ρομπότ μάχης, η Ρωσία δοκιμάζει αθόρυβα το μέλλον του πολέμου. Όχι ως ένα ενιαίο σύστημα, αλλά ως μια συλλογή μηχανών, καθεμία σχεδιασμένη να αντικαταστήσει έναν διαφορετικό κίνδυνο στο πεδίο της μάχης. Και όταν τις συνδέσεις μεταξύ τους, αρχίζει να διαμορφώνεται ένας εντελώς διαφορετικός τύπος πολέμου. Νάμπερ 8. Platformem. Η ιστορία ξεκινά με ένα μικρό ερπιστριοφόρο ρομπότ που κινείται σε ανώμαλο έδαφος, μένοντας χαμηλά, κουβαλώντας κάμερες, όπλα και μία ξεκάθαρη ιδέα. Άσε τη μηχανή να πάει πρώτη. Το Platformem ήταν ένα από τα πρώτα οπλισμένα επίγεια ρομπότ της Ρωσίας, κατασκευασμένο για αναγνώριση, ασφάλεια περιμέτρου και υποστήριξη μάχης. Αυτό που το κάνει σημαντικό δεν είναι ότι άλλαξε άμεσα τον πόλεμο. Έχει σημασία γιατί έδειξε την κατεύθυνση που ήθελε να ακολουθήσει η Ρωσία. Αντί να στέλνει στρατιώτες πρώτα στα πιο επικίνδυνα σημεία, η Ρωσία δοκίμαζε αν ένα συμπαγές ρομπότ μπορούσε να δει μπροστά, να παρακολουθεί μια περιοχή και να παρέχει πυρά υποστήριξης από πιο ασφαλή απόσταση. Το Platformem ήταν επίσης μια πρώιμη μηχανή μάθησης. Βοήθησε τους μηχανικούς να κατανοήσουν πώς λειτουργούν στην πράξη ο τηλεχειρισμός, η κίνηση, η στόχευση και η επίγνωση του πεδίου μάχης εκτός συνθηκών δοκιμών. Έτσι, παρά τους περιορισμούς του, έπαιξε σημαντικό ρόλο. Και γι' αυτό το Platformem εξακολουθεί να έχει σημασία. Δεν ήταν η τελική εκδοχή του μέλλοντος. Ήταν ένα πρώιμο σημάδι για το πού κατευθυνόταν η ρομποτική του πεδίου μάχης της Ρωσίας. Νάμπερ 7. Νερέχτα. Ύστερα ήρθε ένα ρομπότ που φαινόταν πιο χρήσιμο και πιο ευέλικτο. Το Νερέχτα είναι μια μικρή ερπιστριοφόρα πλατφόρμα, σχεδιασμένη για πολλαπλούς ρόλους στο πεδίο της μάχης. Ρωσικές αναφορές το έχουν περιγράψει ως σύστημα υποστήριξης πυρός, ανιχνευτή, παρατηρητή πυροβολικού και ακόμη και ως φορέα πυρομαχικών και εξοπλισμού. Αυτό είναι που κάνει το Νερέχτα διαφορετικό. Δεν είναι απλώς ένα ρομπότ με όπλο. Είναι μια μηχανή υποστήριξης σχεδιασμένη να συνεργάζεται με στρατεύματα με πολλούς τρόπους. Μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό στόχων, να μεταδίδει πληροφορίες, να υποστηρίζει με πυρά και να μεταφέρει εφόδια εκεί όπου οι στρατιώτες μπορεί να βρίσκονται υπό απειλή. Αυτό δείχνει μια μεγαλύτερη αλλαγή στη ρωσική σκέψη. Αντί να κατασκευάζουν ρομπότ για μία μόνο αποστολή, άρχισαν να επικεντρώνονται σε πλατφόρμες που μπορούν να προσαρμόζονται σε διαφορετικές αποστολές. Αυτό κάνει το ρομπότ πιο χρήσιμο σε πραγματικές συνθήκες μάχης, όπου οι ανάγκες αλλάζουν γρήγορα. Και εκεί είναι που το Νερέχτα γίνεται σημαντικό. Δεν χρειάζεται να αντικαταστήσει τους στρατιώτες για να αλλάξει το πεδίο της μάχης. Αρκεί να επεκτείνει τις δυνατότητές τους, κρατώντας τους ταυτόχρονα πιο μακριά από τον κίνδυνο. Νάμπερ 6. Ουράν 6. Δεν είναι όλα τα στρατιωτικά ρομπότ φτιαγμένα για να πυροβολούν. Μερικά έχουν έναν πολύ πιο δύσκολο ρόλο. Να μπαίνουν σε περιοχές γεμάτες κρυμμένα εκρηκτικά. Το Ουράν 6 είναι το ρωσικό ρομπότ εκαθάρισης ναρκοπεδίων, σχεδιασμένο να καθαρίζει επικίνδυνο έδαφος, κρατώντας τους μηχανικούς μάχης σε ασφαλέστερη απόσταση. Γι' αυτό έχει σημασία. Τα ναρκοπαίδια δεν ενδιαφέρονται για το πόσο έμπειρος ή γενναίος είναι ένας στρατιώτης. Ένα μόνο λάθος βήμα μπορεί να είναι αρκετό. Το Ουράν 6 κατασκευάστηκε για να αναλαμβάνει αυτό το ρίσκο αντί για τον άνθρωπο, χρησιμοποιώντας εξειδικευμένο εξοπλισμό για την αντιμετώπιση ναρκών και εκρηκτικών κινδύνων. Η σημασία του είναι επίσης πολύ πρακτική. Δεν πρόκειται για ένα ρομπότ φτιαγμένο απλώς για επίδειξη. Προορίζεται για πραγματικές εργασίες μηχανικού στο πεδίο της μάχης, ειδικά σε περιοχές όπου εκρηκτικά μπορεί να είναι θαμμένα κάτω από δρόμους, ερείπια ή ανοιχτό έδαφος. Αυτό του δίνει έναν ξεκάθαρο σκοπό και το κάνει ένα από τα πιο χρήσιμα ρομποτικά συστήματα σε πραγματικές επιχειρήσεις. Και αυτό είναι που κάνει το Ουράν 6 σημαντικό στην ιστορία των ρωσικών ρομπότ. Έδειξε ότι τα στρατιωτικά ρομπότ δεν χρειάζεται να επιτίθενται για να αλλάξουν τον πόλεμο. Μερικές φορές, το απλό και ασφαλές άνοιγμα του δρόμου είναι ήδη ένα τεράστιο πλεονέκτημα στο πεδίο της μάχης. Νάμπερ 5.
Ουράν 9. Και τότε οι μηχανές γίνονται πολύ πιο βαριά οπλισμένες. Το Ουράν 9 είναι το πιο γνωστό ρωσικό ρομπότ μάχης, σχεδιασμένο για αναγνώριση, υποστήριξη πυρός και αντιαρματικές αποστολές. Σε αντίθεση με μικρότερα ρομπότ υποστήριξης, αυτό κατασκευάστηκε για να φέρει σοβαρή ισχύ πυρός στο πεδίο της μάχης, χωρίς πλήρωμα στο εσωτερικό του. Γι' αυτό και τράβηξε τόσο μεγάλη προσοχή. Το Ουράν 9 έμοιαζε με ένα πραγματικό βήμα προς ρομποτικά οχήματα μάχης που θα μπορούσαν να προπορεύονται των στρατευμάτων και να αντιμετωπίζουν απειλές από απόσταση. Δεν ήταν απλώς ένα σύστημα υποστήριξης, ήταν μια μηχανή φτιαγμένη για μάχη. Όμως αυτό που κάνει το Ουράν 9 ιδιαίτερα ενδιαφέρον είναι ότι έδειξε και πόσο δύσκολη είναι στην πραγματικότητα αυτή η τεχνολογία. Οι δοκιμές και οι δημόσιες αναφορές κατέστησαν σαφές ότι ο έλεγχος, η επίγνωση της κατάστασης και ο συντονισμός στο πεδίο της μάχης παρέμεναν μεγάλα προβλήματα. Με άλλα λόγια, η ιδέα ήταν ισχυρή, αλλά η πραγματικότητα πολύ πιο δύσκολη. Και γι' αυτό το Ουράν 9 έχει σημασία. Δεν ήταν απόδειξη ότι ο ρομποτικός πόλεμος είχε ήδη κατακτηθεί πλήρως. Ήταν απόδειξη ότι η Ρωσία προσπαθούσε σοβαρά να τον κατασκευάσει, αντιμετώπιζε πραγματικά προβλήματα και συνέχιζε παρόλα αυτά να προχωρά. Νάμπερ 4. Μάρκερ. Τώρα η ιστορία περνά από τα βαριά όπλα στις πιο έξυπνες μηχανές. Το Μάρκερ είναι μία από τις πιο σημαντικές πειραματικές ρομποτικές πλατφόρμες της Ρωσίας, σχεδιασμένη για να δοκιμάζει την τεχνολογία που θα μπορούσε να διαμορφώσει τα μελλοντικά στρατιωτικά ρομπότ. Αυτό είναι που το κάνει διαφορετικό. Το Μάρκερ δεν είναι απλώς ένα όχημα πεδίου μάχης με έναν σταθερό ρόλο. Είναι περισσότερο μια πλατφόρμα δοκιμών, όπου η Ρωσία μπορεί να πειραματιστεί με αυτόνομη κίνηση, αναγνώριση αντικειμένων, συνεργασία μεταξύ μηχανών και συντονισμό με drones. Αυτό έχει σημασία γιατί το μέλλον της στρατιωτικής ρομποτικής δεν αφορά μόνο πιο ισχυρή θωράκιση ή μεγαλύτερα όπλα. Αφορά επίσης το αν μια μηχανή μπορεί να κινηθεί μέσα σε άγνωστο έδαφος, να αναγνωρίσει αυτό που βλέπει και να συνεργαστεί με άλλα συστήματα χωρίς συνεχή ανθρώπινο έλεγχο. Και γι' αυτό το Μάρκερ μοιάζει σημαντικό. Δεν είναι τρομακτικό για όσα έχει ήδη κάνει. Είναι σημαντικό γιατί δείχνει τι προσπαθεί να κατασκευάσει η Ρωσία στη συνέχεια. Νάμπερ 3. Στουρμ. Και τότε οι μηχανές γίνονται ξανά πιο βαριές. Το Στουρμ είναι μια βαριά ρομποτική ιδέα μάχης που βασίζεται στο σασί του άρματος T-72 και συνδέεται στενά με τις επικίνδυνες μάχες σε αστικό περιβάλλον. Αυτή η λεπτομέρεια έχει μεγάλη σημασία. Η μάχη μέσα σε πόλεις είναι μία από τις πιο δύσκολες μορφές πολέμου. Οι δρόμοι είναι στενοί, τα κτίρια κρύβουν ενέδρες και κάθε γωνία μπορεί να μετατραπεί σε θανατηφόρα παγίδα. Ένα ρομποτικό όχημα σχεδιασμένο για τέτοιου είδους περιβάλλον δείχνει έναν πολύ σοβαρό στόχο: την αποστολή θωρακισμένων μηχανών στις πιο επικίνδυνες περιοχές πριν προχωρήσουν οι στρατιώτες. Το Στουρμ είναι σημαντικό, όχι επειδή είναι ήδη ένα ευρέως χρησιμοποιούμενο ρομποτικό σύστημα στο πεδίο της μάχης, αλλά λόγω αυτού που αντιπροσωπεύει η ιδέα του. Η Ρωσία φαίνεται να εξετάζει αν μια υπάρχουσα πλατφόρμα άρματος μπορεί να μετατραπεί σε ρομποτικό όχημα επίθεσης, αντί να σχεδιαστεί κάτι από το μηδέν. Και αυτό είναι που κάνει το Στουρμ ανησυχητικό. Δείχνει προς ένα μέλλον, όπου τα ρομπότ δεν χρησιμοποιούνται μόνο για αναγνώριση ή εκαθάριση ναρκοπαιδείων. Μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθούν για να προωθηθούν απευθείας στα πιο θανατηφόρα σημεία της μάχης. Νάμπερ 2. Βαράν. Σε αυτό το στάδιο, το ρωσικό πρόγραμμα ρομπότ αρχίζει να φαίνεται πιο ευρύ και πιο πρακτικό. Το Βαράν είναι μια ερπιστριοφόρα ρομποτική πλατφόρμα που συνδέεται με την παράδοση εφοδίων, τις εργασίες μηχανικού και άλλες υποστηρικτικές αποστολές σε επικίνδυνες ζώνες μάχης. Γι' αυτό έχει σημασία. Ο πόλεμος δεν αφορά μόνο τη μηχανή που πυροβολεί. Αφορά επίσης τη μηχανή που μεταφέρει τρόφιμα, καύσιμα και πυρομαχικά μέσα από επικίνδυνο έδαφος. Αν ένα ρομπότ μπορεί να αναλάβει αυτές τις αποστολές, λιγότεροι στρατιώτες χρειάζεται να εκτεθούν στον κίνδυνο. Το Βαράν είναι επίσης σημαντικό γιατί ο ρόλος του δεν περιορίζεται στα logistics. Αναφορές το έχουν συνδέσει και με τοποθέτηση ναρκών, καθώς και με εκαθάριση ναρκοπαιδείων, κάτι που σημαίνει ότι μπορεί να υποστηρίζει τόσο την κίνηση, όσο και την προετοιμασία του πεδίου μάχης.
Αυτό το κάνει κάτι περισσότερο από έναν απλό ρομποτικό μεταφορέα. Και αυτό είναι που δίνει στο Varan την αξία του. Δείχνει πως τα στρατιωτικά ρομπότ μπορούν να γίνουν μέρος της καθημερινής λειτουργίας του πεδίου μάχης, αναλαμβάνοντας σιωπηλά όλο και περισσότερες επικίνδυνες υποστηρικτικές αποστολές, μία προς μία. Number 1. Courier. Και τότε η λίστα κλείνει με ένα ρομπότ που είναι μικρότερο, αλλά σε ορισμένα σημεία ακόμη πιο ανησυχητικό. Το Courier είναι ένα συμπαγές ερπιστριοφόρο ρομποτικό σύστημα σχεδιασμένο για πολλαπλές επικίνδυνες αποστολές, όπως τοποθέτηση ναρκών, μεταφορά πυρομαχικών, μετακίνηση εφοδίων και εκένωση τραυματία. Αυτή η ευελιξία είναι που το κάνει να ξεχωρίζει. Το Courier δεν είναι δεμένο σε μία μόνο αποστολή. Ανάλογα με τον εξοπλισμό του, μπορεί να υποστηρίξει εργασίες μηχανικού, logistics, μεταφορά απολειών και ακόμη και ρόλους σχετικούς με τη μάχη. Αυτό το καθιστά εξαιρετικά προσαρμόσιμο στο πεδίο της μάχης. Η σημασία του προκύπτει από αυτό που αντιπροσωπεύει, αντί να βασίζεται μόνο σε μεγάλα, ακριβά ρομποτικά συστήματα. Η Ρωσία εργάζεται επίσης πάνω σε μικρότερες μηχανές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Αυτού του είδους τα ρομπότ μπορεί να είναι πιο εύκολα στην ανάπτυξη, πιο εύκολα στην προσαρμογή και πιο χρήσιμα στις καθημερινές επιχειρήσεις. Και γι' αυτό το Courier μοιάζει με την κατάλληλη τελευταία αναφορά. Συμπυκνώνει το πραγματικό νόημα πίσω από όλες αυτές τις μηχανές. Η Ρωσία δεν κατασκευάζει ένα τέλειο ρομπότ πολέμου. Κατασκευάζει ένα εξελισσόμενο σύστημα από μηχανές πεδίου μάχης που μπορούν να καθαρίζουν, να μεταφέρουν, να υποστηρίζουν και να επιχειρούν σε μέρη όπου διαφορετικά οι στρατιώτες θα αντιμετώπιζαν τον κίνδυνο οι ίδιοι. Τα ρωσικά στρατιωτικά ρομπότ δεν είναι πλέον μια επιστημονική φαντασία. Ήδη καθαρίζουν νάρκες, μεταφέρουν εφόδια, δοκιμάζουν αυτονομία και σταδιακά αναδιαμορφώνουν το πώς μπορεί να διεξάγεται ο πόλεμος στα χρόνια που έρχονται. Και αν αυτό είναι μόνο η αρχή, φαντάσου τι έρχεται στη συνέχεια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, share και subscribe για να μην χάσεις το επόμενο deep dive μας στις μηχανές που αλλάζουν το μέλλον του πολέμου.